Λέγεται παρακαλώ. Καλημέρα, σας παίρνω από την Ένωση. Καλή σας μέρα, τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς? Όλα καλά. Χαίρομαι. Λοιπόν, σας παίρνω για το συνέδριο τον ερχόμενο μήνα. Θα γίνει τελικά. Νόμιζα ότι θα αναβληθεί λόγω COVID. Χρειαζόμαστε πολύ μεγαλύτερη αίθουσα απλώς. Οπότε θα γίνει στη στέγη Γραμμάτων και Τεχνών. Θυμήστε μου που είναι η στέγη. Ψηλά στη Συγκρού, στο ρεύμα Α, Νότου. εκεί, ναι. Ακόμη πιο μακριά. Πάμε γι' αυτό. Δεν γίνεται μια φορά να έρθετε κοντά Όλα τα μου? μεγάλα συνεδριακά είναι προς τα κάτω. Το ξέρω. Ρητορική ήταν η ερώτηση. Τι ώρα και μέρα, την ίδια? Ναι, δεν αλλάζει κάτι, μόνο η τοποθεσία. Πώς έρχομαι εκεί? Δεν έχω αυτοκίνητο αυτόν τον καιρό. Μένετε κοντά σε μετρό? Όχι, αλλά μπορώ να πάρω ταξί να με πάει μέχρι το σταθμό της Παλίνης και μετά. Μετά είναι εύκολο. Θα αλλάξετε σειρμό στο Σύνταγμα και θα πάρετε την κόκκινη γραμμή. Νομίζω η δική σας είναι η μπλε. Ναι, η μπλε είναι. Ξέρετε αν για την κόκκινη αγοράζω καινούριο εισιτήριο? Έχω να πάρω μετρό, κάτι χρόνια. Όχι, με το ίδιο έρχεστε. Διαρκεί 1,5 ώρα. Α, ωραία. Από το Σύνταγμα λοιπόν θα συνεχίσετε με την κόκκινη γραμμή, αλλά προσέξτε να πάρετε τις σκάλες που λένε προς ελληνικό, γιατί αλλιώς θα πάτε πίσω πάλι. Όχι, προσέχω. Την έχω πατήσει έτσι. Έχω βγει στην απέναντι πλατφόρμα, έχω μπει μέσα στο σειρμό και μετά το έχω πάρει χαμπάρι και λέω πού πάω. Και βιαζόμουν κιόλας. Όλοι μας την πάθαμε κάποια στιγμή. Σίγουρα. Λοιπόν, η στάση για τη στέγη είναι Συγκρού Fix. Σιγουρευτείτε όμως ότι θα βγείτε στην έξοδο Συγκρού Δράκου. Ναι, ξέρω. Μόλις βγείτε στη Συγκρού, μπορείτε να πάρετε το λεωφορείο που σταματάει ακριβώς μπροστά στις σκάλες του μετρό. Θα πάρω και λεωφορείο. 4 στάσεις είναι, αλλά αν έχετε διάθεση να περπατήσετε, είναι μόνο ένα δεκάλεπτο με τα πόδια. Βέβαια. Σιγά μην πάρω λεωφορείο. Κατηφορίζετε τη Συγκρού μέχρι την Πάντιο και μετά περνάτε απέναντι από την υπόγεια διάβαση. Ωραία, ευχαριστώ. Θα τα πούμε εκεί λοιπόν. Βεβαίως. Θα σας σταλεί και σχετικό email όπως πάντα. Ναι, ξέρω. Ευχαριστώ. Καλή σας ημέρα. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια σας.